Είναι προφανές ότι αυτές οι δηλώσεις του Κυριάκου Μητσοτάκη θα προκαλέσουν αντιδράσεις από την πλευρά των αγροτών, πιθανότατα και από την πλευρά της αντιπολίτευσης. Έχω λοιπόν, όπως ήδη έχω πει μαζί μου απόψε εδώ, τον κύριο Χαριδούκα. Κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα. Ευχαριστώ που είστε εδώ. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και νομίζω την πολύ ωραία συζήτηση που θα έχουμε. Τέλος χρονιάς, 2 χρόνια δήμαρχος της Αθήνας, αλλά πάντοτε ένα ενεργό πρόσωπο στην καθημερινότητα και στα πολιτικά ζητήματα και στο ΠΑΣΟΚ. Θέλω να σας ρωτήσω, να ξεκινήσουμε, να σας ζητήσω ένα σχόλιο για αυτό που ακούσαμε πριν από λίγο από τον Πρωθυπουργό. Είπε ότι δεν είναι η πλειοψηφία των αγροτών στα μπλόκα και ότι κάποιοι αγρότες τραμπουκίζουν τους άλλους που θέλουν διάλογο με την κυβέρνηση. Νομίζω είναι θλιβερή και επικίνδυνη η προσέγγιση του. Θλιβερή γιατί δεν άκουσα κανένα πρόβλημα πώς θα λυθεί, δεν άκουσα λύσεις. Και επικίνδυνη διότι δημιουργείται κοινωνικός αυτοματισμός. Είναι σαφές νομίζω αυτό που προσπαθεί να κάνει. Ο κύριος Μητσοτάκης προσπαθεί να στρέψει τη μια κοινωνική ομάδα απέναντι στην άλλη. Και νομίζω ότι βάζει απέναντί του και αγρότες της Νέας Δημοκρατίας. Διότι εδώ και πάρα πολύ καιρό, πάρα πολύ μεγάλο διάστημα με το σκάνδαλο του ΠΚΠ, που ο ίδιος έχει τρομακτική ευθύνη για αυτό που έχει συμβεί, δεν τους κάλεσε διάλογο. Και στις τελευταίες 3 εβδομάδες, αντί να προχωρήσει σε συγκεκριμένες λύσεις και παρεμβάσεις, προσπαθεί να δημιουργήσει διχασμό. Διχάζει δηλαδή, χωρίς να προτείνει κάτι συγκεκριμένο. Και νομίζω αυτός είναι και ο λόγος που και εμείς ζητάμε προοδευτική αλλαγή. Διότι αυτή η κυβέρνηση και ο κ. Μητσοτάκης, αλλά και συνολικά η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν μπορεί να λύσει κανένα πρόβλημα και ο πρωτογενής τομέας έχει πρόβλημα πια επιβίωσης. Τώρα, επειδή μιλάτε για την προοδευτική αλλαγή που εσείς προτείνετε, θέλω να σας βάλω μπροστά σας κάποιους αριθμούς. Τέτοια εποχή, τέτοια περίοδο, τέτοιες μέρες πέρυσι, δημοσκοπικά το ΠΑΣΟΚ έγραφε 18,5 σε κάποιες μετρήσεις, όπως εδώ, στο άξον 24 πλησίαζε ακόμα και το 20%. Σήμερα, ένα χρόνο μετά, το ΠΑΣΟΚ δημοσκοπικά είναι στο 13, 13,5, 14%. Δηλαδή, με αυτή την κυβέρνηση όπως την περιγράψατε και εσείς και την περιγράφει και το ΠΑΣΟΚ και ο κύριος Ανδρουλάκης, μέσα σε ένα χρόνο, αντί ως κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης να έχετε κερδίσει έδαφος και να είστε όντως κοντά σε αυτό που λέτε ότι θα νικήσουμε το Μητσοτάκη, θέλουμε να νικήσουμε το Μητσοτάκη, έχετε χάσει 5 και 6 μονάδες. Τι φταίει? Η βελόνα δε, συγγνώμη που το λέω, το ακούσαμε το Σεπτέμβριο από τον κύριο Γερουλάνο, παραμένει κολλημένη δημοσκοπικά. Είναι ένα απολύτως ρευστοποιημένο πολιτικό περιβάλλον. Πολλά κόμματα, και η Νέα Δημοκρατία έχει τρομακτική πτώση και πολλά κόμματα ανεβοκατεβαίνουν με απίστευτο τρόπο. Το είδαμε και με άλλα κόμματα, ανάλογα με την συγκυρία, και αυτό ακριβώς δείχνει ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη κρίση υποβάθρου. Κρίση εμπιστοσύνης, κρίση δημοκρατίας, κρίση θεσμών. Και να πω ένα χαρακτηριστικό γιατί συμβαίνει αυτό, διότι η μεταπολίτευση στήθηκε σε 2 βασικούς πυλώνες. Πρώτον, συμμετοχή και δημοκρατία. Συμμετέχουμε, αισθανόμαστε ότι συνδιαμορφώνουμε, και δεύτερον, ότι έχουμε και εμείς συμμετοχή στον πλούτο. Ότι δηλαδή αυξάνεται το βιωτικό μας επίπεδο. Σήμερα λοιπόν ο κόσμος αισθάνεται, το είδαμε και με τους αγρότες και πώς αντιμετωπίζει η κυβέρνηση, ότι δεν συμμετέχει, και δεύτερον, ότι το βιωτικό του επίπεδο συνέχεια υποβαθμίζεται και σε ένα σπιράλ θανάτου, θα έλεγα. Γι' αυτό και πρέπει να σκεφτούμε πάρα πολλές φορές, το λέω, έξω από το κουτί και να προσπαθήσουμε να βάλουμε πραγματικά ερωτήματα και να απαντάμε με ευθύ τρόπο. Και έχω κάνει συγκεκριμένες πολιτικές προτάσεις. Έχω πει ότι πρέπει να αποφασίσουμε με ποιους θα πάμε και ποιους θα αφήσουμε καθαρά. Δεν μπορούμε να πάμε με έναν πρωθυπουργό που θέλει να στρέψει μια κοινωνική ομάδα εναντίον μιας άλλης. Σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να συγκυβερνήσουμε τη Νέα Δημοκρατία και δεν πρέπει να συγκυβερνήσουμε. Και νούμερο 2, πρέπει να ενώσουμε δυνάμεις με την κοινωνία, με όλους τους ανθρώπους που είναι στον δρόμο, που παλεύουν για μια καλύτερη ζωή για τα παιδιά τους, και για αυτό το λόγο πρέπει να ξεκινήσουμε δικιά μας πρωτοβουλία, έναν ανοιχτό διάλογο με την κοινωνία, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα κόμμα ανοιχτό, προοδευτικό και συμμετοχικό. Βάλατε ήδη 2-3 ζητήματα που έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα επιμείνω, πριν μπω στα 2 επιμέρους, όπως ακριβώς τα αναφέρατε, θα επιμείνω ως προς τούτο. Σε αυτήν την δημοσκοπική απομείωση, αυτόν τον ένα χρόνο, έχει ευθύνες ο Δούκας, η Διαμαντοπούλου, ο Γερουλάνος, οι κορυφαίοι που διεκδικήσατε και την αρχηγία
έχει ευθύνες προσωπικά ο Ανδρουλάκης? Το βασικό πρόβλημα νομίζω ότι είναι ότι δεν πρέπει να παράγουμε εσωστρέφεια, αλλά πρέπει να λέμε συγκεκριμένες πολιτικές παρεμβάσεις που θα είναι σε μια κατεύθυνση προόδου. Και να πω παραδείγματα. Παράδειγμα νούμερο 1. Θέλουμε ένα Πασόκ το οποίο να είναι συμμετοχικό και ανοιχτό και όχι κλειστό. Το θέλουμε. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να αισθάνονται, και νομίζω πολύ δυναμική η βάση μας, ότι συμμετέχει και συνδιαμορφώνει. Το Πασόκ, θυμίζω, ήταν το πρώτο που έβαλε με τον Ανδρέα Παπανδρέου την αυτοοργάνωση, το πρώτο που έβαλε τις εκλογές στη βάση και το ακολούθησαν όλα τα άλλα κόμματα με τον Γιώργο Παπανδρέου. Και νομίζω πρέπει να κάνουμε και άλλα βήματα. Να πω ένα παράδειγμα. Θα μπορούσαμε, για παράδειγμα, για να ενεργοποιήσουμε και να ενισχύσουμε την συμμετοχή, να πούμε ότι τα ψηφοδέλτια, τα οποία διαβάζω ότι φτιάχνονται, καλό είναι να υπάρχει μια επιτροπή ψηφοδελτίου, πάντα έτσι γίνονταν. Για να υπάρχει συστράτευση, να συμμετέχουμε όλοι δηλαδή σε μια επιτροπή ψηφοδελτίου. Τι εννοείται φτιάχνονται? Φτιάχνονται ερήμην όλων διαβάζω... φτιάχνονται σε ένα περιβάλλον του Προέδρου του Πασόκ μόνο? Δεν το ξέρω. Λέω ότι διαβάζω ότι φτιάχνονται ψηφοδέλτια. Πρέπει να φτιαχτεί, υπάρχει ένας επικεφαλής, πολύ σωστά, να υπάρξει μια επιτροπή ψηφοδελτίων και να πούμε και κάτι, μια πρόταση. Να γίνουν προκριματικές εκλογές. Βεβαίως να συμμετέχουν σε κάθε περίπτωση οι βουλευτές και από εκεί και πέρα ανοιχτά ψηφοδέλτια. Προκριματικές λέτε μεταξύ των μελών του Πασόκ σε κάθε εκλογική περιφέρεια ξεχωριστά. Ακριβώς, και έτσι να σχηματίσουμε από τη βάση, από τα κάτω, τα ψηφοδέλτια μας. Ξαναλέω, βεβαίως θα είναι μέσα οι βουλευτές, αυτονόητο. Και έτσι δίνουμε μία εικόνα ανοιχτού κόμματος, συμμετοχικού κόμματος, ενεργοποιούμε, κινητοποιούμε. Και είναι μια άλλη προσέγγιση, πάντως, αν θέλετε, στα κλειστά συστήματα νομής εξουσίας. Πάντως, επιμένω και δεν μου απαντάτε. Για την κολλημένη βελόνα, όχι ούτε καν κολλημένη, μια απομείωση δημοσκοπική, δεν ευθύνεται κανένας? Ως διαμαγείας γίνεται αυτό απέναντι σε έναν πρωθυπουργό που, όπως εσείς είπατε, έχει οδηγήσει τη χώρα όπου την έχει οδηγήσει κατά την κρίση σας? Είναι προφανές ότι δεν έχουμε καταφέρει να πείσουμε ότι είμαστε μια ξεκάθαρη επιλογή για την προοδευτική διακυβέρνηση του τόπου. Για να πείσεις, λοιπόν, πρέπει να παρουσιάσεις συγκεκριμένα πράγματα. Και λέω, τι πρέπει να κάνουμε? Νούμερο 1. Να πούμε ποιους θα πάμε και ποιους θα αφήσουμε. Ωραία. Δεν θα πάμε με την Δημοκρατία, θα πάμε με όσους πιστεύουν στην κοινωνία ότι θέλουμε προοδευτική αλλαγή. Και νούμερο 2, να αισθανθεί ο κόσμος ότι συμμετέχει, ότι δεν έρχεται σε μια ημερίδα, ακούει 5 προτάσεις, χειροκροτάει και φεύγει, αλλά ότι μπορεί και σε ένα συνέδριο αποφασίζει την πορεία του κόμματος. Πρωτοποριακό. Μην είναι ένα συνέδριο που έχουμε συγκρούσεις μηχανισμών, να βάλουμε ψηφίσματα, να βάλουμε τη βασική κατεύθυνση και όλοι όσοι συμμετέχουν από όλη την Ελλάδα να φύγουν με μία αίσθηση ότι εδώ κάτι διαφορετικό γίνεται. Και ταυτόχρονα, ακόμα και τα ψηφοδέλτια μας να είναι ανοιχτά. Θέλουμε ένα ανοιχτό κόμμα, συμμετοχικό κόμμα, θέλουμε ανοιχτά ψηφοδέλτια με συμμετοχή και με κοινωνικές διεργασίες. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Επειδή έχω ακούσει και εγώ κορυφαία στελέχη του Πασόκ, άλλα κορυφαία στελέχη του Πασόκ, βουλευτές, αλλά και τον Νίκο Ανδρουλάκη να λέει όχι στη συγκυβέρνηση με τη Νέα Δημοκρατία. Εσείς επίμονα βάζετε αυτό το θέμα σαν κάτι να φοβάστε, σαν να μην πιστεύετε ακριβώς ότι το εννοεί ο πρόεδρος του Πασόκ, σαν να υπάρχουν άλλοι μέσα στο Πασόκ που ενδεχομένως καλοβλέπουν μία συγκυβέρνηση με τη Νέα Δημοκρατία εάν το Πασόκ δεν την νικήσει στις επόμενες εκλογές. Χαίρομαι πάρα πολύ που το λέει ο πρόεδρος του Πασόκ. Λέω όμως ότι ένα συμμετοχικό κόμμα, ανοιχτό κόμμα, το αποφασίζει συλλογικά. Αφού λοιπόν το λέει, να μπει ψήφισμα, να το ψηφίσουμε όλοι. Στο συνέδριο. Βεβαίως, αφού συμφωνεί. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Να μπει ψήφισμα, να το ψηφίσουμε και έτσι να φύγουμε από το συνέδριο και να αισθάνεται ο καθένας η καθημερινή ότι έβαλε το λιθαράκι του, σήκωσε το χέρι του, ψήφισε, συμμετείχε σε μια διαδικασία ταυτοτική για το Πασόκ. Ποια θα είναι η κατεύθυνση, ποιες θα είναι οι συμμαχίες, ποιες θα είναι οι συνεργασίες, πώς θα προχωρήσουμε μπροστά. Δεν φοβάστε ότι μπορεί να προκύψει διάσπαση? Γιατί είναι σαφές ότι κάποιοι στο Πασόκ και στην εκλογική του βάση, αλλά και στο στελεχικό του δυναμικό, θα προτιμούσαν μία συνεργασία με τη Νέα Δημοκρατία, αν η Νέα Δημοκρατία είναι πρώτο κόμμα, παρά με το ΣΥΡΙΖΑ, τη Νέα Αριστερά και τα άλλα κόμματα. Όσο τα αφήνουμε τα πράγματα ανοιχτά και στο φλου, τόσο υπάρχουν τέτοιοι κίνδυνοι. Όσο τα απαντάμε, και νομίζω όλοι μας θα δεθούμε μέσα από μια συλλογική απόφαση. Αν σε ένα συνέδριο όλα τα μέλη αποφασίσουν συλλογικά κάτι, αυτό και είμαστε δεσμευμένοι, εξαρτήτως
των προσωπικών, ας το πούμε, απόψεων, να το τηρήσουμε. Και το ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αυτή είναι μια πρόταση δικιά μου. Αν υπάρχει άλλη πρόταση, αυτό που θα αποφασίσει το συνέδριο, αυτό θα είναι και η πορεία. Αλλά να τα αποφασίσει. Γιατί αν, ξέρετε κάτι, ο κόσμος είναι έξω στους δρόμους και σου λέει το Πασόκ είναι έτοιμο να κυβερνήσει. Αν είναι πρώτο κόμμα, με ποιους θα κυβερνήσει? Είναι σίγουρο ότι αν δεν υπάρχει αυτοδυναμία και κινδυνεύσει η χώρα, δεν θα μπει μέσα στην κυβέρνηση? Τα συζητάει ο κόσμος αυτά. Και λέω για να σταματήσει αυτή η συζήτηση, για να μην υπάρχει καμία υποψία, συλλογικά, συμμετοχικά, ανοιχτά. Άρα εσείς λέτε ότι πρέπει να αποφασίσετε με ποιον θα πάτε και ποιον θα αφήσετε, να το πω έτσι. Έτσι ακριβώς. Αλλά υποδεικνύεται περίπου εντός εισαγωγικών ότι η κατεύθυνση του Πασόκ πρέπει να είναι κεντροαριστερά. Αυτονόητο. Αν Πασόκ καταλαβαίνω. είμαστε. Θέλω να σας ενημερώσω ότι στο Πασόκ είμαστε. Οπότε, αν ευχαριστώ που με ενημερώνετε ότι είστε Πασόκ. Ναι. Το Πασόκ, το ίδιο Πασόκ ήταν που κυβέρνησε με τη Νέα Δημοκρατία όμως το 12-15. Εντάξει, σε άλλες συνθήκες. Σε χρεοκοπία. Συμφωνώ. Όμως, επειδή το βάζετε και αυτό, θέλω να το πω. Σε συνθήκες χρεοκοπίας και με το τριήμερο που δίνει το Σύνταγμα, έγινε μια προγραμματική συμφωνία. Και επειδή έχουμε τον ΟΠΕΚΕΠΕ και τους αγρότες, θυμίζω στην προγραμματική συμφωνία που έγινε τότε στο πόδι, τελευταία στιγμή, έλεγαν πρώτο θέμα να ενισχυθεί ο δημόσιος χαρακτήρας της Αγροτικής Τράπεζας. Και το πρώτο πράγμα που έγινε είναι πουλήθηκε η Αγροτική Τράπεζα. Τα λέω αυτά διότι σε νεκρό χρόνο, σε ουδέτερο πολιτικό χρόνο, να συζητάμε, να βρίσκουμε τα σημεία που είμαστε σίγουροι, που μπορούμε να υλοποιήσουμε, που μπορούμε να δημιουργήσουμε συγκλήσεις και με αυτά να προχωρήσουμε. Διευκρινιστικό, γιατί αυτό που είπατε απόψε είναι η είδηση για τις προκριματικές εκλογές. Πρόταση. Αναπεριφέρεια, πρόταση, ναι. Πρόταση. Αυτό να μπει και στο συνέδριο για να αποφασιστεί εκεί, θα το προτείνετε? Ναι, νομίζω ότι το συνέδριο για να είναι πολιτικό και για να είναι γεγονός. Φανταστείτε να πάμε τώρα σε ένα συνέδριο και να συγκρούεται ο μηχανισμός του ενός με του άλλου και να λέμε πώς κεντρική επιτροπή και ποια θα είναι η γραμμή. Ναι. Μετά θα βγούμε μαχαιρωμένοι όλοι. Αν φύγουμε όμως με ένα συνέδριο που πούμε ότι για πρώτη φορά το Πασόκ βάζει μια νέα πρωτοπορία μετά την αυτοργάνωση και την εκλογή στη βάση, βάζει μια νέα πρωτοπορία ανοιχτή συμμετοχή μέσα από προκριματικές, προφανώς το τονίζω, με αυτονόητη συμμετοχή των βουλευτών που κάνουν εξαιρετική δουλειά, τότε είναι άλλο ένα βήμα που δείχνει πώς χτίζει κανείς από τα κάτω, από τη βάση, με δυναμικό τρόπο ενεργοποιώντας. 2-3 τελευταίες ερωτήσεις για να κλείσουμε. Επειδή λοιπόν λέτε ότι το Πασόκ πρέπει να πάει κεντροαριστερά, διερωτώ με, γιατί ο Χάρης Δούκας δεν έχει τοποθετηθεί, εκτός εάν κάνω λάθος και υποτιμώ το νόημα κάποιας δήλωσής σας πρόσφατης, δεν έχει πει ναι στην πρόταση Φάμελου παραδείγματος χάρη για ενιαίο ψηφοδέλτιο, προγραμματική σύγκληση, ενιαίο ψηφοδέλτιο και εκλογική συμμαχία. Να πάτε όλοι μαζί απέναντι στο Μητσοτάκη. Γιατί υπάρχει απόφαση συνεδρίου, συλλογική, για την αυτονομία. Που λέει αυτόνομη πορεία. Όμως πάλι, να ξεκαθαρίσουμε. Μπορεί να αρθεί αυτή η απόφαση στο επόμενο συνέδριο. Δεν βάζω συνέδριο. αυτό το θέμα. Το πιστεύω και με την εφόφητη γεννηματά λέγαμε αυτό και είναι σημαντικό. Όμως δεν σημαίνει αυτό απομόνωση. Δεν σημαίνει αυτό περιχαράκωση. Δεν σημαίνει κλείνουμε στο καβούκι μου. Το αντίθετο σημαίνει. Εγώ το είπα. Διάλογος με όσους θεωρούν ότι χρειάζεται προοδευτική αλλαγή και θέλουν να συμμετέχουν στο διάλογο, με τον κύριο Φάμελο, όποιους θέλουν, για να δούμε θέματα τα οποία συμφωνούμε και να κάνουμε και κοινές δράσεις, παρεμβάσεις για να βοηθήσουμε τη χώρα, για να δημιουργήσουμε μέτωπα. Όταν έχουμε μπροστά μας και συνταγματική αναθεώρηση, για παράδειγμα. Ωραία. Δεν μπορούμε συνταγματική αναθεώρηση να συμφωνήσουμε. Προοδευτικές δυνάμεις. Και με τον κύριο Μητσοτάκη θα μπορούσατε να συμφωνήσετε στην συνταγματική αναθεώρηση. Εντάξει, τώρα άμα συμφωνήσουμε με τον κύριο Μητσοτάκη, τότε ας μείνει και ο κύριος Μητσοτάκης και στην υλοποίηση κιόλας. Λέω λοιπόν να είμαστε καθαροί εδώ. Εάν κάποιος θεωρεί ότι πρέπει να συνεχίσει ο κύριος Μητσοτάκης, ας το πει καθαρά και ας πάει στη Νέα Δημοκρατία. Εμείς λέμε κάτι άλλο. Ότι χρειάζονται μεγάλες αλλαγές και τομές. Ο κόσμος έχει κουραστεί ότι υπάρχει κρίση υποβάθρου και για αυτό πρέπει να δημιουργήσουμε μεγάλες τομές στη χώρα. Παρενθετικά λέω ότι στη συνέντευξή του που προβλήθηκε πριν ο Κυριάκος Μητσοτάκης, όταν ρωτήθηκε από την Αθηναίδα Νέγκα με ποιον πολιτικό αρχηγό θα μπορούσε έτσι λίγο πιο χαλαρά να είναι, είπε ότι με τον Νίκο Ανδρουλάκη θα μπορούσα να πιούμε παρέα μια μπύρα. Έχετε κάποιο σχόλιο? Εγώ θα τον καλούσα για Τσίπουρο. Τον Πρωθυπουργό ή τον Νίκο Ανδρουλάκη? Νίκο Ανδρουλάκη. Έχουμε πιει άλλωστε κιόλας.
Για τσικουδιά ή για τσίπουρο? Γιατί ως κριτικός... Τσικουδιά θα θέλει ο Νίκος, φαντάζομαι τσικουδιά. Ωραία. Τελευταίες δύο πολύ σύντομες απαντήσεις θέλω, σας παρακαλώ. Κόμμα Τσίπρα είναι μία παράμετρος που θα την έχουμε μπροστά μας το 2026. Με το Τσίπρα προεκλογικά και μετεκλογικά μιλάει αυτό το Πασόκ που εσείς οραματίζεστε? Δεν ξέρω αν θα γίνει κόμμα και τι θα λέει αυτό το κόμμα. Δεν ξέρω αν θέλει αυτό το κόμμα να συμμετάσχει στο διάλογο για την προοδευτική αλλαγή του τόπου. Λέω όμως ότι εμείς στο Πασόκ θέλουμε να κυριαρχήσουμε, θέλουμε να είμαστε δεσπόσα δύναμη, μεγάλη δημοκρατική παράδοση και οφείλουμε να πάρουμε την πρωτοβουλία. Πολιτικά είναι αντίπαλος ο Τσίπρας ή είναι συνομιλητής υπό προϋποθέσεις? Αν θέλει να συμμετάσχει στο διάλογο, αν ο ίδιος το επιθυμεί και εμείς έχουμε την πρωτοβουλία με τις αρχές της ταξίας μας, βεβαίως να συμμετάσχει. Προσέξτε. Εδώ είναι σημαντικό να πούμε κάτι. Όταν λες διάλογος. Το κόμμα Τσίπρα πάνω από το Πασόκ σε εκλογές. Όταν λες. Μα λέμε πριν τις εκλογές. Ναι. Να πω και κάτι άλλο. Όταν λέμε διάλογος και αρχίζουμε να λέμε ποιος δεν θα συμμετάσχει και βάζουμε αποκλεισμούς, τότε αξιακά δεν κάνουμε διάλογο. Μάλιστα. Άρα να είμαστε καθαροί, να βάζουμε το πλαίσιο και όποιος θέλει να συμμετάσχει, να συμμετάσχει. Κόμμα Καριστιανού. Η Μαρία Καριστιανού σήμερα ήταν στα μπλόκα. Ήταν στα μπλόκα. Και έχει πει κατά καιρούς ότι έχει αφήσει σαφώς να εννοηθεί ότι οι προθέσεις της είναι να ενεργοποιηθεί πολιτικά απέναντι στην κυβέρνηση. Αυτό πώς το βλέπετε? Πώς στέκεστε απέναντι σε μια τέτοια πιθανότητα μιας χαροκαμένης μάνας που ήταν και το εμβληματικό πρόσωπο όλου αυτού του κινήματος Τέμπη 2023? Σέβομαι πάρα πολύ τον αγώνα της. Είναι η μητέρα των τεμπών. Έχει κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Έχει φτάσει στην Ευρώπη. Ένα πολύ μεγάλο αγώνα. Και αυτόν τον αγώνα και εγώ ίδιος το στήριξα και πάρα πολλοί κόσμοι που κατέβηκαν στους δρόμους. Θα είναι η μητέρα των τεμπών εάν κάνει κόμμα? Θέλω όμως να είμαι σαφής. Εγώ δεν ξέρω. Το κόμμα είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Εγώ λέω για προοδευτική αλλαγή και προοδευτική κατεύθυνση. Καθαρά. Δεν ξέρω τι θα λέει το κόμμα. Σέβομαι την κυρία Καριστιανού. Σέβομαι τον αγώνα της. Από εκεί και πέρα, εγώ λέω μια ξεκάθαρη πολιτική προσέγγιση. Βάζω πολιτικές μπροστά. Με μεγάλη μου χαρά να ακούσω, αν προχωρήσει, ποια ακριβώς θα είναι το υπόβαθρο και η κατεύθυνσή της. Μάλιστα. Και μετά να τοποθετηθούμε. Κύριε Δήμαρχε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σύντομη, περιεκτική, αλλά νομίζω υπόθηκαν ενδιαφέροντα πράγματα.